και δεν έχει δικαίωμα συμμετοχή στο επόμενο παιχνίδι που παίρνει. Η Δόξα, η οποία πλέον και με τον φρέσκο και ιδιαίτερα ταχύ Κάστρο, αλλά και με τον Φίτο Κυριάκου, θέλει να εκμεταλλευτεί. Πιο σίγουρα για Μακλίτσα, τον σκόρε για την Λεμεσανή ομάδα. Ο Κουτσουρίς θα βρει πολύ ωραία τον Σαντίκ. Σαμόα, έκανε λάθος, κακό κοντρόλ. Ιωνίτα, Γιούσεφ, λάθος, φάουλ στον Κουτσουρί. Εκεί που κινείται ο Μαρτίνιου, ο Ράτου διορθώνω και ο Μαρτίνιου, ο Κουτσουρίς πήρε μπάλα νεαρή. Απόλλωνα στο Τσίριο. Εντός έδρας με εθνικό, την μοναδική ομάδα που κέρδισε σε εκτός έδρας παιχνίδι. Δόμδο, Ιωάννου για τον Κουτσούρη. Αλλαγή παιχνιδιού για τον Μπα. Κουτσούρης. Πέρασε και από τον Άλαν. Δίδει και την, από την πλευρά της Δόξας ο Λεάνδρο να δίνει για τον Μπα. Κατόλ που γύρισε. Αυστριακός πίσω για τον Πουτζούρη. Και την είσοδο του Φίλου του Κυριάκου, να δούμε την αντεπίθεση και να ολοκληρώσουμε. 5-2-4 για να δούμε θα βγάλει την κόντρα η Δόξα. Και στέλνοντας την μπάλα στην εστία. Τσουρίς, αγκιά απέναντι στον Κάρλος. Άλλαξε με τον Ασαμόα. Ο οποίος βρέθηκε κάτω. Το κορέα όποιον βρήκε μπροστά του. Στον Νεμέσιο. Στον Μακρύεφ, με συγχωρείτε. Τρακαρέ. Και πάει για την αντεπίθεση με τον Κάρλος, η Δόξα ο Ταμάχου, πάει να γίνει τον... Απέκρουσε ο Γκρέμσλ. Μεγάλη ευκαιρία για τη Νέα Σαλαμίνα. Η πιο ξεκάθαρη στο δεύτερο ημίχρονο, στο 74ο λεπτό. Είμαστε στο 13ο λεπτό, Ερμής Δόξα 1-0. Με τον Ράγκη να σκοράρει πριν από ένα δίλεπτο για την ομάδα της Αραδί. 18 Σαντίκ. Ολυμπιακός στο δεύτερο μισό του ημίχρονου. Είχε κάποιες καλές στιγμές. Ιωάννου για τον Κουτσούρη. Αλλαγή παιχνιδιού για τον Μπα. Ηχεία. Ιωάννου στην επαναφορά. Παπαφώτης απέναντι στον Αλεξάνδρου. Μαρκάρει άλλο Νεύτης. Αλλαγή παιχνιδιού από τον Κουτσούρη. Βλέπουμε και την κατοχή 44-56%. Η κίτρινη κάρτα του Ινφούλ είναι 3. Δεν βγήκε με τη μία η σέντρα από τον Ιωάννου. Πήγε την μπάλα κεντρικά. Ένα σουτ το οποίο δεν ανησυχεί καθόλου τον Πάτερ. Εκτελέστηκε στα γρήγορα από τον Πίκολη για τον Κουτσουρί. Κουτσουρίς στον Παπαφώτη, οι κόντρες θα γνωρίσουν τον Πίκολη, ο οποίος θα κερδίσει. Έψαξε τον Τολεμές, Παπαφώτης, πάθησε να απομακρύνει οι κόντρες. Έλα, Αντρέα, να σε ακούσουμε. Λοιπόν, πρώτα σχόλια αφορά τον τρόπο που παίζουν οι δύο ομάδες. Η Δόξα πάγωσε ακριβώς αναμενόταν, δηλαδή. Με τον... Σκοράρει 8 τέρματα. Με τον Πίκολη, για τον Κουτσουρί, πιέζει ψηλά ο Κάσες. Για ψάχνοντας τον Τιάγκο Γκόμες που έχει. Παπαφώτης, απομακρύνθηκε η μπάλα. Κουτσουρίς,
τον σε ακούσουμε, Αντρέα. Γρήγορος, η Περισσία την ώρα η τακτική στο παιχνίδι μπορεί να δείξει κάπως καλύτερα, κύριε Βρήγορο. Τέτε, κέρδισε την μπάλα, έκανε λάθος όμως στη συνέχεια. Τροφοδότησε τον Κουτσουρί, περιμένει ο Πίπολη. Γκολ, και αυτό είναι ένα ενδιαφέρον στοιχείο να δούμε στο μάτς. Λέγαμε για την τακτική, για την ώρα αλλάζουν τα δεδομένα. Είναι απόλυτα ικανοποιημένος από την παρουσία της ομάδας του μέχρι στιγμής στον αγωνιστικό χώρο. Κουτσουρίς για τον Πίκολη που έχει χώρο να άσει το φάουλ. Την καρδιά της άμυνας απομάκρυνε τον Καταλά. Ένα σουτ που γίνεται. Έχει και ορθώσει από την αίσθηση προς... λες και κάτι τον ενοχλεί ιδιαίτερα. Μάλλον θα δούσουν πολλά οι παίκτες. Οι περισσότεροι παράπονα ήταν στους αμυντικούς του για το που δούλεψε στην συγκεκριμένη φάση. Έτσι, βάζοντας σε δύσκολη θέση τον Παπλό, έδωσε οδηγία στον Μωή. Πίντο. Καλά απομάκρυνε τώρα για τον Πτολεμές. Κέρδισε ο Κουτσουρίς. Θυμίζουμε ότι η ΑΕΚ θα αντιμετωπίσει την Αλκή εκτός έδρας. Κόντραρε στον Μουχτάρ και κατέληξε στον Κρέμψλ. Λέγαμε λοιπόν στις 8, Νέα Σαλαμίνα, Ομόνια, Σίτα Βίζον Σπο. Σισε, και ακόμα μια φορά. Το πλάγιο νάου του πέφτει σαν όσο. Αναφέρθηκε στον ρόλο που βλέπουμε το Πουζουρί για πρώτη φορά φέτος. Να δούμε πρώτα τη φάση του Ολυμπιακού. Να συνεχίσουμε. Πάραβε εκεί ο Πουζουρί στον παιχνίδι. Αφού, ένα δύσκολο παιχνίδι για οποιονδήποτε αντίπαλο. Πάθος είναι η ευχάριστη έκπληξη αν μη τι άλλο του πρωταθλήματος μέχρι τώρα. Να δούμε πόσο ψηλά μπορεί να φτάσει. Θα καθαρίσει τη φάση για λογαριασμό των γηπεδούχων. Εμπεσίλιο. Δεν πέρασε η πάσα του. Φραγκίσκου για Παπαφώτη, είναι το λάθος ο Ρουσιάς. Κατεβάζει για Λαμπάν. Στην τελευταία του προσπάθεια. Συνεχίζεται η φάση με τον Παναγί έτοιμο να επαναφέρει. Διώχνει ο Πουτσουρί. Ο Σισε άφησε την μπάλα, περάσει μπροστά, είναι γρήγορος. Προσεγγίζει την περιοχή της Δόξας, γυρίζει απέναντι, αλλά τον προλαβαίνει. Κορέα. Αντίπαλο τον Ενιμπούλ. Δεν διώξε ο Πουτσουρίς. Ταμάχου. Γύρισε από τον Πόλιανες, τον βλέπει, δεν θα περάσει πάσα. Πρόλαβε ο Μάριος Πουτσουρίς. Πολύς κόσμος μπροστά. Ρόγκουλιτς τώρα εκτελείται με δύναμη. Ο Γκουλόν προσπάθησε να πάρει καλή θέση, δεν τα κατάφερε. Ο Βίντρα ανεβαίνει. Πάσα τον δεν είπα κάτι, έκοψε ο Πουτσουρίς. Παράβει στην φάση ο Κατσατούνης. Ο Δημητρή με συγχωρείτε. Σαμόα. Έκανε λάθος, κακό κοντρόλ. Ιωνίτα, Γιούσεφ, λάθος, φάουλ στον Πουτσουρί. Στον Σισε. Περισσότερες επιθέσεις εκδηλώνονται από τα αριστερά. Με τον Σισε να είναι κάτω από το σπορά της μπάλας. Να προσπαθεί, ο Πουτσουρίς έκανε άμυνα. Και δεν είναι στον Σισε, ο ρυθμός είναι πολύ καλός. Στα πρώτα 8,5 λεπτά του δεύτερου ημιχρόνου. Ο Καμαρά έκοψε την μπάλα. Κέρδισε ο Πουτσουρίς, έδωσε στον Ασαμόα. Από... προκύψουν από το σημερινό παιχνίδι και φάσεις και τεχνική ανάλυση όμως και των αγώνων γενικά της 15ης αγωνιστικής στην εκπομπή μας βράδυ Δευτέρας, ώρα για μπάλα Σίτα Βίζον. Ο Λεμέσιος θα δώσει την πάσα στον Κορέια. Πουτσουρίς βγήκε πρώτος στην μπάλα. Ο Κούσουλος βγήκε τον Λεμέσιο. Μπάλα κατέληξε στον Κορέια. Πουτσουρίς. Προς τα πίσω για τον Πριτζίτο, αμέσως η παλιά απέναντι για τον Πόλιανετς. Πιο ψηλά ο Πουτσουρίς παραχωρεί τον πλάγιο Νάους. Το χρώμα στην αναμέτρηση αρχίζουν να δημιουργούνται πλέον φάσεις. Δύο για την Δόξα και μία για την ΑΕΛ. Μέρα. Δίνοντας τον Σίλβα. Αρουαπαρένα ξανά στον Σίλβα. Τρέχει ο... Φούρος με τη μία δοκίμασε να βρει ο Ζαχή, τον λυτρωτή στο Αποέλ στο παιχνίδι. Ο αναφέρει για την Δόξα. Γρήγορα φώναξε από τον πάγκο του Αποέλ, ποτέ.
πίσω για τον Γκρέμσλι. Πάνω στον Σοάρες η μπάλα. Κόψε ο Άρτουρ προσωρινά. Αγκοράν κλείνεται. Προσπαθεί να βρει τρόπο να γυρίσει. Περνά από έναν παίχτη. Όχι όμως και από δεύτερο, τον Παπαφώτη, τον Πουτσουρί. Επομένως με αυτά που λέει από τους παίχτες του. Δεν είναι καθόλου ευχαριστημένος από την τελική προσπάθεια των ποδοσφαιριστών του, καθώς η μπάλα πάει μέχρι την αιστεία του Χαριφανγκέσκου. Ωστόσο υπάρχει το πρόβλημα. Ξεκίνησε την κούρσα στο αριστερό άκρο. Ο Ροπέρς όμως παίζει πιο σίγουρα για Μακλίτσα, τον σκόρε. Η σκιάκη την γκάρτα, πλέον δεύτερη. Του μισού του Άρη οι παίχτες της Δόξας τώρα επιστρέφουν. Και έχει ευκαιρία ο Άρης να αντεπιτεθεί με Ιωνίτσα, αλλά άνοιξε πολύ την μπάλα. Έδωσε την ευκαιρία στον Μπουτζουρί να προθεμένονται παίχτες και για τις δύο ομάδες, ενώ έγινε η πρώτη αλλαγή από τον Γιάννη Χριστόπουλο. Ο Γιούσεφ στην θέση του Ράντου. Ο Δημητρίου, ο Μάριος Δημητρίου και ο Βίλιαμ Σουάρες. Μάλιστα. Ο Κάνου είχε περάσει ως αλλαγή. Ο Βίλιαμ Σουάρες πρώτου Σαντίκ, παραχώρησε πλάγιο. Τελείωσε το πρώτο μέρος. Ο Καπαθής είναι ο αριστερός ακραίος επιθετικός και πήγε από την άλλη μεριά, τη δεξιά δηλαδή, όπως επιτίθεται ο Ολυμπιακός, ο Πεχλιβάτης. Αυτά σε διαφορά στις εσωτερικές αλλαγές μετά και τις δύο αλλαγές που έκαναν οι δύο μάτες. Είδαμε για λίγο και τον Καπαθή, το βλέπουμε και τώρα. Όπου και την Ιγλία, να δούμε τέτε. Τέτε, στο Κέφελ έξω από την περιοχή, προσπαθεί να ξεφύγει οι κόντρες, θα ευνοήσουν όμως τους παίκτες της. Το Λεμές κράτησε μπάλα παρά την πίεση της αγωνιστικής και όχι μόνο. Την Παρασκευή στις 7 Αγία Νάπα Δερίνια, Σίταμ